Αυτό το φαρδί είναι για να κόβουμε τα δέρματα από πάνω. Και αυτό το λεπτό είναι για να κόβουμε το σφουγγάρι. Για να δείτε, το ένα είναι λίγο πιο μεγάλο από το άλλο, τόσο ώστε να μπορούμε να γυρνάμε στη μηχανή το δέρμα και να γίνεται το πατάκι. Τώρα θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνονται. Θα κάνουμε ένα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το φύλλο με το αφρολέξ, το οποίο γίνεται πατάκι κάτω, που λέμε ότι έχει πολύ ωραίο αφρολέξ. Και είναι αφρολέξ το οποίο δεν πατάει και λιώνει. Οπότε με αυτό εδώ το μαχαίρι το λεπτό θα κόψουμε το αφρολέξ μας. Λοιπόν, εδώ είναι ένα ζευγάρι. Τελειώσαμε με το αφρολέξ και τώρα το ζευγάρι θα πρέπει να το επενδύσουμε με δέρμα. Αυτή εδώ είναι η σφόδρα δέρμα, φυσικό γνήσιο δέρμα, το οποίο θα γίνει για το πατάκι μας. Και τώρα η διαδικασία είναι, θα πάμε να βάλουμε κόλλα, θα κολλήσουμε αυτό πάνω εδώ και για να μπορέσουμε να το κάνουμε πατάκι. Αυτό το βάζουμε μέσα για να μην ξεραίνονται τα πινέλα. Ωραία, το αφήνουμε τώρα για 5 λεπτάκια, για εσάς θα είναι μόνο ένα έτσι. Λοιπόν, τώρα εφόσον πέρασε η ώρα, ερχόμαστε εδώ προσεκτικά, γιατί πρέπει να έχουν τις ίδιες αποστάσεις ακριβώς από όλες τις πλευρές. Και τώρα εφόσον το κολλήσαμε, πάμε να βάλουμε κόλλα γύρω γύρω για να μπορέσουμε να κολλήσουμε και να γυρίσουμε το πατάκι. Εδώ το κόβουμε λίγο για να μπορέσει να πάρει την κυκλάδα του, για να μην μας ζορίσει. Τώρα το αφήνουμε και στεγνώνει λίγο και σε ένα έτσι θα είναι. Λοιπόν, είναι η πρώτη παντόφλα, είναι το πρώτο πατάκι που κάνω δοκιμή μαζί σας, να ξέρετε. Πάμε να δούμε αν κάναμε σωστά τα μαχαίρια, δώσαμε σωστές διαστάσεις. Άψογο. Εξαιρετικό. Άψογο. Καταπληκτικό. Άψογο. Αυτή είναι η αρχή. Αυτό είναι το part 1. Θα έχουμε επόμενο βιντεάκι που θα πάρουμε αυτά εδώ και θα φτιάξουμε διάφορα σχεδιάκια σε αντρικές παντόφλες για να φτιάξουμε αντρική παντόφλα επιτέλους.